μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω ένα καταΐφι νηστίσιμο. Το έχω με βούτυρο και ρολάκια, τούτον όμως είναι με σπορέλαιο. Και δεν θα το κάνω ρολάκια, θα μπει χύμα. Μισό από πάνω, μισό από κάτω και μες στη μέση η γέμιση. Εμπανεύκολο φίλες μου, μια συνταγή που την έκαμε η μάμα μου, η θεία μου, η γιαγιά μου και θα σας τη δείξω και εσάς. Μπαίνουμε στη Σαρακοστή, έχουμε και τις Σαρακοστές εδώ. Έχω συνταγή που σας φτιάχνουμε για τα μωρά, πολλά διασκεδαστικό, μπορείτε να τη δείτε. Και ωραία διακόσμηση μέσα στο σπίτι σας στις ημέρες της Σαρακοστής. Πρώτα, Μιχάλη μου, θα αρχίσουμε με το σιρόπι. Γιατί το θέλω κρύο, να το ρίξω στο ζεστό καταΐφι. Μόλις βγει από το φούρνο. Μέσα στην κατσαρολίτσα μου έχω βάλει 600 γραμμάρια ζάχαρη, την κρυσταλλική, την άσπρη, είναι 3 ποτήρια. Έχω βάλει 2-3 φλούδες από πορτοκάλι για να το αρωματίσω, 3 ξυλάκια κανέλα, 5-6 γαρίφαλα και 2 μικρές φετούλες από λεμόνι για να του δώσω ωραίο άρωμα. Θα βάλουμε και 3 ποτήρια νερό, 600 ml. Και στο τέλος είναι το ανθόνερο και το λεμονάκι μας. Το λεμόνι μας είναι μία κουταλιά 10 ml και το ανθόνερο 30 ml. 3 κουταλιές. Πάμε. Θα προσθέσεις τώρα το να νερό ρίξω στα 3 ποτήρια νερό στα 3 ποτήρια ζάχαρη. Δηλαδή αναλογία 1 προς 1. 1 προς 1. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Ναι, το σιρόπι το ανακατεύουμε συνέχεια μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Και μετά δεν χρειάζεται. Έβαλαμε τα αρωματικά μέσα. Άρα θα επανέλθω όταν κοχλάσει. Και όταν αρχίσει και κοχλάσει θα μετρήσουμε 6 με 7 λεπτά και θα το σβήσουμε. Πριν το σβήσουμε όμως θα βάλουμε το ανθόνερο και το λεμόνι. Ναι, για να μας μείνει το άρωμα. Διαλύθηκε η ζάχαρη, σταματούμε το ανακάτεμα. 30. Θα αρχίσουμε να μετρούμε. Ωραία. Έρχισε ο έντονος βρασμός. Κάνουμε ώρα. Να μετρούμε με τον Μιχάλη. Έχουν περάσει 6 λεπτά από τη στιγμή που άρχισε ο έντονος βρασμός. Θα το αφήσει 7 λεπτά, λέει η Ελίζα, και θα το σβήσει. Έχουν περάσει 7 λεπτά από τον έντονο βρασμό. Προσθέτεις τώρα τι? Το ανθόνερο, ναι. Θα του δώσω κι άλλον άρωμα. Και το χυμό λεμονιού για να μην ζαχαρώσει. Και σβήνουμε τη φλόγα. Και τώρα θα αρχίσω να φτιάχνω το καταΐφι. Προηγουμένως όμως θα ανάψω το φούρνο μου στους 170. Μιχάλη, θα ψούμε το φούρνο μας στον αέρα στους 170. Τα υλικά μας για το καταΐφι μας είναι μια συσκευασία καταΐφι. Πόσα γραμμάρια? 500 γραμμάρια. Γράφει πώς θα το ξεπαγώσουμε. Γράφει περίπου ότι πρέπει να τα αφήσουμε 2 ώρες να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου. Επίσης θέλω σπορέλαιο χλιαρό. Είναι 250 ml. Είναι ένα φλιτζάνι. Έναν ποτήρι γεμάτο ξηρούς καρπούς. Εδώ έχω βάλει αμύγδαλα, καρύδια και φιστίκια αιγίνης. 50 γραμμάρια την κάθε ποσότητα. Μπορείτε να βάλετε και έναν είδος. Όπως θέλει ο καθένας. Και σε όποια αναλογία θέλει. Ακριβώς. Και βέβαια και σε όποια αναλογία. Αν έχει καρύδια περισσότερα. Θα βάλει καρύδια ή μόνο καρύδια. Ή μπορεί να βάλεις αμύγδαλα. Εγώ μου αρέσει να κάνω την ανάμιξη. Είναι ωραία. Παρόλο που έχουμε αρκετά καρύδια. Έχουμε και καρύδια, βάλαμε και καρύδια, βάλαμε και αμύγδαλα, βάλαμε και φιστίκια υγιεινής. Και εδώ θα βάλω και μόνο μία κουταλιά ζαχαρίτσα, διότι να το σωροπιάσουμε. Μπορούμε και να μην βάλουμε και καθόλου. Αλλά να βάλουμε ακόμα μία κουταλιά. Μέσα στη γέμιση. Μες στη γέμιση τούτη. Είναι μία κουταλιά ζάχαρη 20 γραμμάρια, μία κουταλιά κανέλα 8 γραμμάρια και ένα κουταλάκι γαρίφαλα αλεσμένα. Είναι 4 γραμμάρια και θα τα αναμίξω μέσα. Είναι και πάρα πολλά αλεσμένα. Ναι, είναι χόντρο αλεσμένα. Μια πολύ εύκολη συνταγή που να σας αρέσει και θα βαρυθείτε να την κάνετε, διότι τα ρολάκια έχουν λίγο παραπάνω φασαρία, παίρνει χρόνο παραπάνω. Να κάτσεις να τα τυλίξεις. Ένα να τα τυλίξεις. Ναι. Άρα τώρα θέλει καλή ανάμιξη, γέμιση. Υπάρχουν και άλλες συνταγές νηστίσιμες μέσα στο κανάλι μας, εν τα όσπρια μας. Αναζητήστε ό,τι θέλετε, αρκεί στο τέλος να γράψετε από την Ελίζα. Μπράβο. Στο Google ή στο YouTube και θα βγει. Έτσι.
Θα ανοίξω τη συσκευασία μου. Είναι ωραίο κατά ύφη, είναι υγρό. Καταλάβεις το πως είναι ωραίο. Άρα να προσέχουν τα υλικά και ειδικά το κατεΐφι, ναι, το φιλομπρούστας πακλαβά να είναι φρέσκα. Να θωρούν τις συσκευασίες, τις ημερομηνίες. Να βλέπουμε την ημερομηνία λήξης, να βλέπουμε φρέσκα υλικά. Για να έχουμε και καλά αποτελέσματα. Ανοίγουμε το, βλέπεις ανοίγει ωραία όμως. Ναι. Αν ήταν παλιό φίλες μου, τούτα όχι μόνο θα έσπαζε, ήταν αντζενωμένα. Αν παγώσει πολλά, ξυπαγώσει, τούτα είναι ενωμένα. Ένα ανοίγουν έτσι τρίχες, ακριβώς τούτες ίνες, δεν τις έχουμε τούτες ωραίες τις ίνες. Και είναι πολλά σημαντικό για το καταΐφι να ανοιχτεί, να ξανοιχτεί έτσι. Έτσι θα τα ανοίξουμε όμορφα. Να μην είναι ενωμένα τούτα, ώστε να βάλουμε και το λαδάκι μας στο χλιαρό, να το τραβήξει και να κάνουμε το όμορφο το κατεΐφι που να σας δείξω σήμερα. Το νοστιμότατο, να αρέσει και σε μικρούς και σε μεγάλους. Εμένα πάντως τα παιδιά μου λατρεύκουν το. Και εγώ ενώσον υπάρχει στο ψυγείο, πάει και έρχεσαι, κάθε πρωινό ένα κομμάτι θα το πάρω. Να μην έχει ενωμένα, έτσι, είναι ωραίο, δεν σπάζει. Όπως λέει και ο Μιχάλης. Βάλεις την ποθιά σου. Ναι, ξέχασα την παιδιά. Την ποθιά, φίλες, που ενθουσιάστηκα με το καταΐφι και ξέχασα την ποθιά μου. Η ποθιά είναι απαραίτητη για τις δουλειές. Μαλλιά πίσω, μανίτσια πάνω. Βέβαια, δεν μπορείς να έχεις τα μανίτσια σου μέσα στα φαγιά. Και είναι είχα καθαρά. Πλημμένα με τα γάντια εγώ δεν μπορώ πολλά να δουλέψω. Άντε Μιχαλάκη μου, πάμε. Τώρα, σπινέλο, τίποτε. Όχι, με το χέρι. Ναι, με το χέρι. Λίγο. Βρέχεις το κατεΐφι με το σπορέλαιο. Το λαδάκι, βοηθώ το, κάνω του ένα μασάζ ας πούμε. Νιώθεις το ότι τραβά. Τραβά το ωραία. Έχει και ωραία μυρωδιά. Αν την ανοίξεις, μυρίζει ωραία. Δεν το σπάζουμε, να το κόφουμε. Απαλά μασάζ. Δεν το τραβούμε. Ακριβώς, δεν το τραβούμε να το κόψουμε. Απλώς ανοίγουμε το. Που πρέπει να το προσέξετε, να το τραβάς έτσι ο κόφκης. Πρέπει απλώς να το ξανοίξουμε. Δεν το έβαλες όλο το σπορέλαιο. Να μπει έτσι από πάνω, τώρα να δεις, να φύγω και λίγο από πάνω, για τον ποντοβαλά όλο. Μάλιστα. Τούτο είναι το μισό περίπου. Άρα μοιράζεις το κατεΐφι στα δύο, για να βάλεις το μισό από κάτω και το μισό από πάνω. Ναι. Λαδώνεις και το ταψί. Λαδώνουμε και το ταψί, φίλες μου. Επειδή τα χέρια μου είναι λαδωμένα, να χρησιμοποιήσω τα χέρια μου. Και πάει το μισό κατεΐφι στη βάση του ταψιού. Πατούμε το. Το ταψί είναι 22 επί 30 εκατοστά. Ορθογώνιο. Πάει έτσι γέμιση. Πλούσια γέμιση. Πρέπει να έχει, φίλες μου. Δεν θα τρώμε μόνο. Δεν μου αρέσει να μην έχει γέμιση. Ακριβώς, δεν θα τρώμε μόνο καταΐφι. Κέντρο που σερβίραν. Πρέπει να έχει τη γέμιση του, πλούσια. Καταΐφι και το πακλαβάς θέλει και τη γέμιση. Βέβαια. Για να είναι ωραίος. Έτσι είναι. Να κάνεις ένα πράγμα, να κάνουμε το καλό. Τα γητά μας πρέπει να είναι πλούσια. Και στον τηγονιού, αν λέει ο Μιχάλης. Όλη η γέμιση θα μπει. Όλη, ένα ποτήρι είναι να μπει. 150 γραμμάρια. 50, μπορεί να βάλετε όπως έχω πει. Σαν να μες στην γωνιού από εδώ. Εντάξει. Να το ισώσω και με το κουταλάκι μου. Να το ισώσω με φίλοι μου. Να το πατήσω με γελίο. Πατούμε το γελίο. Έτσι να πιάει παντού. Ωραία. Τώρα το υπόλοιπο. Το υπόλοιπο. Καταΐφι μας. Φίλες μου, έχω μια θεία να κάνει το εξαιρετικό. Ένα αδερφή της μάμας μου έκανε το εξαιρετικό το καταΐφι. Μιλάς για την Κέτη. Την Κέτη και κάνει το. Είναι εξαιρετική νοικοκυρά, εξαιρετική μαγειρισσά. Και τα προηγούμενα που μας έκαμες ήταν υπέροχα. Πραγματικά έμεινε ένα κομμάτι νομίζω μέσα. Θα το φάω τώρα. Μέχρι να ψηθεί τούτο, εγώ να το φάω σήμερα. Ωραίο. Πατούμε το. Και θα του βάλεις και το υπόλοιπο σπορέλαιο. Θα του βάλω και το υπόλοιπο σπορέλαιο από πάνω. Άρα θα μπει όλο το σπορέλαιο. Να μπει όλο. Να καλά λαθιασμένο για να ψηθεί ωραία. Θέλει το λαδάκι του. Εγώ έτσι το κάνω, φίλες μου. Αν κάνετε κάτι άλλο, μπορείτε να μας πείτε. Να μας γράψετε στα σχόλια. Στα σχόλια, κάνω το και είναι πολλά ωραίο. Δοκιμάστε το όπως σας το δείχνει η Ελίζα, φίλες και φίλοι. Εγώ εγγυούμαι ότι θα έχετε επιτυχία. Φτιάξτε αυτήν τη συνταγή ακριβώς όπως τη δείχνει η Ελίζα και θα απολαύσετε φανταστικό κατεΐφι. Αποκλείεται να μην σας αρέσει. Πατούμε μια χαρά καθίσε μες στο ταψί. Όχι, μια χαρά, αφού είναι μετρημένο. Εντάξει, που το κάνω. Μετρημένο.
Ωραία. Τώρα όμως θέλω να το ραντίσω, αλλά με 2 σιρκά. Τι να το ραντίσεις με λίγο νεράκι? Ναι, πρέπει να ραντιστεί, φίλες μου. Αυτό είναι το σπρέι. Ξέχασαμε να το αναφέρουμε. Σπρέι νερού. Σπρέι νερού. Ένα λεπτό. Έχεις καθαρή κουζίνα. Βέβαια. Έχεις καθαρό κεφάλι. Έτσι. Η Λίζα δεν μπορεί να δουλέψει στην κουζίνα αν δεν είναι όλα στη θέση τους. Έτσι, δεν μπορώ ούτε να αρχίσω. Ούτε να έχει ένα αρμαράκι ανοιχτό, όχι, δεν μπορώ. ούτε κάτι που δεν χρειάζεται έξω από το αρμαράκι. Να μην καυκούνται τα ταψάμα και να μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε. Αφού δεν χρειάζεται, φεύγει. Και τώρα ραντίζω το, ψεκάζω το με λίγο νεράκι, όχι πολύ, και πατώ το. Τούτον έλεγε μου το η θεία μου. Στο τέλος ψέκα. Στεχνώνει το κατέφι. Ναι, και στο πακλαβά. Λίγο νεράκι. Από πάνω. Βοηθά το να γίνει πιο καλό. Όλα τα μυστικά για φίλες μου και από τις θείες μου, τις γιαγιάδες μου, τη μάμα μου, τις δικές μου εμπειρίες, θέλω να τις μοιράζομαι για να έχετε επιτυχία. Και οι έμπειροι και οι άπειροι. Ακριβώς. Τι να τις κάνουμε, να τις πάρουμε μαζί μας, θα χαθούσει. Αύριο να θέλουν οι εγγονές μου, να λένε η γιαγιά μου έκανε ένα ωραίο κατεήφι, μάνταλος το έκαμνε, πώς το έκαμνε. Ενώ να ξέρουν, να έκαμνε έτσι, έκαμνε κάτι το διαφορετικό η γιαγιά. Και είναι οι ρίζες μας. Ο φούρνος είναι έτοιμος, ζεστός στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα και μας περιμένει και πάμε. Στη μέση του φούρνου, Λίζα. Ναι. Να μην καούν. Και να μην έχεις κλωστές κατεϊφιούς στα τυχώματα, στα πλευρά, στα πλαϊνά μόνες τους. Καυκούνται. Διότι θα καούν και δεν θα είναι ωραίο, δεν θα φαίνεται ωραίο, ναι. Ναι. Ωραία, έτσι. Τώρα καλή ώρα χρήση. Πάμε, άνοιξε μου. Πάμε. Ωραία, θα το παρακολουθούμε. Μόλις αρχίσει να παίρνει χρώμα, θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία. Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, παρόλο που μόνο 5 λεπτά έχουν περάσει, επειδή ο φούρνος αυτός από εμπειρία μας είναι πιο δυνατός από τους άλλους μας φούρνους, θα χαμηλώσουμε από τώρα τη θερμοκρασία, Λίζα, στους 160, διότι όταν χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία δεν πέφτει αμέσως η θερμοκρασία. Στην αρρύθμιση θέλει χρόνο να πέσει. Έτσι, μετά από 10 λεπτά στο φούρνο, επειδή βλέπουμε ότι αρχίζει από πάνω να παίρνει χρώμα, θα το πάρουμε στους 150 βαθμούς Κελσίου, έτσι να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα το αρπάξει και θα ψηθεί ωραία σιγά σιγά. Ομοιόμορφα και πάνω και κάτω. Είναι ένας το ψήθηκε και από κάτω, ναι, ψήθηκε. Το αφήγουμε ένα άλλο κανένα. Λοιπόν, το καταήφι μας ήταν 5 λεπτά στους 170, 5 λεπτά στους 160 και έχει τώρα και 40 λεπτά που είναι στους 150. Έτσι σιγά σιγά ψήνεται. Η Λίζα το κούνησε, έγινε ένα σώμα. Έχει ξαθέψει από πάνω, είναι ψημένο, μυρίζει κιόλας, ρε Λίζα. Μετά από 52 λεπτά αποφασίσαμε να το πάρουμε. Είναι ωραίο το χρώμα, να. Ναι, ξαθών, δίνουμε το φούρνο. Δίνουμε το φούρνο μας, φίλες μου. Έτοιμο το σοροπάκι. Κρύο το σιρόπι. Και πάει. Μυρωδά το. Ακούς το που τσιτσιρίζει. Ακού. Ναι. Δεν ξεκόλλησε μου τα τυχώματα. Δεν τιμώ. Κοντάλα τούτη βοηθητική. Αντιόλο το σιρόπι. Βάλω το όλο. Μετρημένο για όλο. Αφού είναι σοροπιαστό. Θέλει το σορόπι του. Αλλά όταν το τρώμε να μην τρέχει. Είδε και τις κανέλες πάνω, τα γαρίφαλα, τα λιμονάκια τα όμορφα. Μόνο που το θωρείς είναι ωραία φωτογραφία. Θα φέρεις έξω και το τυρέξ με το άλλο. Μιχάλης. Με ένα κομμάτι. Όμως κομμυρίζει με τα αρώματα του. Φίλες μου. Και βάζεις το τώρα. Και βάζουμε το με την ατιμοκολλά μας να τραβήξει. Αλλά πρέπει να σκεπαστεί κιόλας. Σκεπαστεί για να τραβήξει το σιρόπι του. Και την πετσέτα. Την πετσέτα μας από πάνω. Και θα το δούμε μετά από καμιά ώρα. Όχι, πιο νωρίς. Θα το δούμε. Αφήνουμε το δαμέ και περιμένουμε. Φέρε έξω το τελευταίο κομμάτι που έμεινε το προηγούμενο. Αυτό έμεινε από το προηγούμενο. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Θα
Θα το μοιράσουμε με την Ελίζα. 2 κομμάτια υπέροχων κανταΐφι. Το μεγάλο είναι για μένα και το μικρό για την Ελίζα. Είδες την ωραία που κοφκέται. Ενώ το σημερινό κανταΐφι μας απορροφάει το σιρόπι και το έχει σκεπασμένο η Ελίζα για να μαλακώσει και το πάνω μέρος, θα απολαύσουμε το τελευταίο κομμάτι από το προηγούμενο. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, όσοι δεν γραφτήκατε ακόμη, και να είστε καλά. Δεν τρέχουν τα σιρόπια, δεν έχει υπερβολικό σιρόπι, έχει τη γέμιση του ωραία, εύκολο, πανεύκολο, τώρα τις νηστείες, ούτε υπερβολικά γλυκό, γλυκό όσο πρέπει. Είναι γλυκό, είναι κανταΐφι, δεν μπορεί να μην είναι γλυκό. Είναι ισορροπιαστό. Αλλά δεν είναι υπερβολικά γλυκό. Δέστε τι ωραίο που είναι. Άντε Μιχαλάκη. Υπέροχο κανταΐφι από την Ελίζα. Νηστίσιμο, φίλες και φίλοι. Πια και συγχώρητο. Υπέροχο κανταΐφι. Ωραιότατα ψημένο, ωραιότατα. Δεν ακούω τη λέξη. Έτσι το θέλω εγώ το κανταΐφι. Να είναι και από κάτω μαλακτών και από πάνω. Γεια σας. Και καλή σαρακοστή, φίλες και φίλοι. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Θα είστε όλοι καλά. Like, εγγραφή και κουδουνάκι. Η Ελίζα σηκώθηκε πρωί και μετέφερε το κανταΐφι από το ταψί το πυρέξ. Το έκοψε και σε μερίδες και θα το πάρει τη Δευτέρα της Καθαράς που θα μας κάνει το τραπέζι ο γιος μας ο μεγάλος ο Αντώνη, το οδοντίατρο. Δέτε πόσο ωραίο είναι, φίλες και φίλοι. Και στο ταψί δεν έχει μείνει καθόλου σιρόπι, το έχει απορροφήσει όλο. Του κάνει και την πασαρέλα η Ελίζα να το απολαύσει. Όλα θα τα σκεφτεί για να έχει το τέλειο αποτέλεσμα. Σας δίνει όλες τις πληροφορίες για να πετύχετε κι εσείς αυτόν το υπέροχο αποτέλεσμα. Φτιάξτε το, φίλοι και φίλες, φτιάξτε το και θα ανταμυφθείτε. Έχει τώρα 2 εβδομάδες που τρώμε κανταΐφι. Η Ελίζα έκοψε τις μερίδες σε διάφορα size. Κόβεται πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά υπέροχο. Εγώ τρώω και τη φρούτα πορτοκαλιού που έχεις από πάνω. Διότι ζαχαρώνει. Είναι φρούτο ζαχαρωμένο. Είναι φλούδα ζαχαρωμένη. Είναι εξαιρετική και τα λεμονάκια είναι ωραία. Ναι, τρώω τα εγώ.